Μαμά σου θα ανεβεί επάνω. Εγώ δεν μπορώ. Άσο! Ένα ξύλο πάρε. Είναι παππούς. Στη Λιάννη με τη Μαρτίνα. Τι είναι αυτό το δέντρο. Θα λέω ο Νίκος σου. Όχι στις σκάλες. Άμα ανεβείς θα ανεβείς πάνω και ο Βασίλης ανέβηκε. Γεια σας. Γεια σας. Κάνεις. Γεια χαρά. So, meine Damen und Herren, recht herzlich willkommen. Wir begrüßen heute zum ersten Mal den griechischen Heimatverein und freuen uns natürlich, dass ihr das erste Mal bei uns zum 25-Jährigen gekommen seid. Herzlichen Dank dafür. Und ich hoffe, dass viele Leute ihre Lieder annehmen und bis nächstes Jahr dann sie bei uns wieder da sind. Damit rechne ich, ne? Okay, alles klar. Ja, wir auch vom Verein bedanken uns natürlich auch, dass er wirklich da im Mut gehabt hat, zu uns zu kommen. Dafür herzlichen Dank. Ja. So, meine Damen und Herren, jetzt viel Spaß mit dem griechischen Heimatverein. Dankeschön. Ο Βασίλης που σκάφεται εκεί πέρα. Γεια σας. Καλησπέρα ανάρχοντες, κι αν είναι ορισμός σας Χριστού τη Θεία Γέννηση, να πω στα ποντικό σας Χριστός γεννάται σήμερον, Πέμπτη πόλη ουρανοί αγαλώνται, γεραίοι φύσης όλοι εν το σπηλαίο δείκτεται, εμφάτη των αλόγων, των βασιλεύς των ουρανών, και πλήτης των όρων, σ' αυτό το σπίτι μου θα πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκύρης του σπίτιου, χρόνια πολλά να ζήσει.
Πέταξε το δρόμο που άφησε το. Χριστός γεννήθηκε στην άκρη της γης. Και εγώ γυρεύω απόψε στον ουρανό. Τα αστέρια ψάχνω να βρω το φωτεινό. Ρα-πα-πα-πα.
Χριστός γενναία
Der griechische Heimatverein aus Lauf wünscht Ihnen noch allen eine schöne Weihnachtszeit. Dankeschön. Kommt.